Στον αδερφό μας να ευλογήσει τα λόγια αυτά. Δόξα στον Θεό μας. Ευχαριστούμε για την πανοπλία αυτή του Θεού, την οποία διαβάσαμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Αυτή πρέπει να είμαστε ενδεδειμένοι. Όχι την πανοπλία τη δικιά μας, την πανοπλία του Σαούλ, ο οποίος πήγε να την επιβάλλει και στον Δαβίδ, με αυτή την πανοπλία να πάνε να πολεμήσεις, λέει, το Γολιάθ. Δεν μπορούμε να πολεμήσουμε, αγαπητοί αδερφοί, με σαρκικά αλληλούια μέσα. Μόνο με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Κύριο να ευλογήσει και με τη χάρη του Κυρίου. Στη σελίδα 857 είναι το Ευαγγέλιο του Ματθαίου, το ΙΑ κεφάλαιο και εδάφιο 28. Μας λέει ο Λόγος του Θεού: έλθετε προς με πάντες οικοποιώντες και επεφορτισμένοι, και εγώ θέλω σας αναπαύσει. Άρατε το ζυγό μου εφημάς και μάθετε από εμού, διότι πράος είμαι και ταπεινός στην καρδία, και θέλετε ευρύ ανάπαυση εν τες ψυχές ημών, διότι ο ζυγός μου είναι καλός και το φορτίο μου ελαφρό. Δόξα στον Κύριό μας. Ευχαριστούμε για το Λόγο τον Άγιο. Ελάτε σε μένα, λέει ο Κύριος. Όλοι. Δεν εξαιρεί κανέναν, αγαπητοί αδερφοί, δεν βλέπει σε πρόσωπο ανθρώπου, αλλά όλος ο Κύριος τους αγαπάει. Είναι δίκαιος. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Η αγάπη του είναι μοναδική, η αγάπη του είναι ασύγκριτη, αδερφοί. Και αν θέλει κάποιος να δει αυτή την αγάπη, αλληλούια, κοιτάζει πάνω στο Σταυρό. Εκεί ο Κύριος, όπου έδωσε τον εαυτό του, έπαθε, αδερφοί, ο δίκαιος. Για ποιους? Υπέρ ημών των αδίκων. Εμείς ήμασταν οι άδικοι. Εμείς έπρεπε να θανατωθούμε, αλλά είπε: όχι πατέρα, εγώ παίρνω τη θέση αυτή, εγώ πεθαίνω για τον καθέναν. Αλληλούια. Και όποιος πιστεύει στη θυσία αυτή, αγαπητοί αδερφοί, σώζεται. Ήρθε για όλους τους ανθρώπους. Αλλά ποιοι πιστεύουν όμως, ποιοι πάνε, αγαπητοί αδερφοί? Ο Κύριος όμως μας λέει σήμερα: ελάτε σε μένα όλοι όσοι είστε φορτωμένοι, όσοι είστε κουρασμένοι. Και τι να πάω, να έρθω σε σένα, Κύριε? Γιατί? Ελάτε, λέει, και εγώ θα σας θα αναπαύσω. Εγώ θα σας δώσω, αλληλούια, την ειρήνη μου. Ο κόσμος δεν έχει ειρήνη, αγαπητοί αδερφοί. Βλέπουμε εδώ κάνουν διάφοροι μεγάλοι οργανισμοί να επιβάλλουν την ειρήνη σε όλο το πρόσωπο της γης. Και λένε ειρήνη. Και την άλλη μέρα γίνεται πόλεμος. Δεν γίνεται τίποτα. Μόνο ο Χριστός είναι ο άρχοντας της ειρήνης, αγαπητοί αδερφοί. Όπως πολύ ωραία ακούσαμε. Και αυτό πρέπει να το προσέξουμε στη ζωή μας. Αν δεν έχουμε προσωπικά ειρήνη, και αν όπου πάμε, αλληλούια, δημιουργούμε ταραχή, κάτι συμβαίνει. Δεν έχουμε τον Χριστό. Λείπει ο Χριστός, αδερφοί. Γινόταν η κοινωνία σε ένα σπίτι, όσο μιλούσαν για τον Κύριο, μιλούσαν για εμπειρίες, υπήρχε ευλογία μέσα στο σπίτι αυτό, αδερφοί. Μόλις σταματήσανε οι εμπειρίες, οι ομολογίες, και άρχισε ο καθένας να βγάζει την καρδιά του, αγαπητοί αδερφοί, δεν ξέρουμε αυτή την καρδιά, τι έχει μέσα. Και εφόσον δεν την ξέρουμε αυτή την καρδιά, ο Κύριος επιτρέπει ορισμένες καταστάσεις, όπως η θάλασσα, επιτρέπει και σηκώνονται κύματα και ταράσσεται η θάλασσα, και εκεί που βλέπουμε μια θάλασσα πεντακάθαρη, ήρεμη, τη βλέπουμε να είναι φορτουνιασμένη, και να βλέπουμε να έχει χώματα, να έχει ξύλα, να έχει φύκια επάνω. Έτσι είναι και η καρδιά μας, αδερφοί. Τι να πούμε? Τι είμαστε καλοί? Και τα επιτρέπει αυτό ο Κύριος στη ζωή μας, αγαπητοί αδερφοί, για να ταπεινωνόμεθα. Και να λέω: εγώ είμαι αυτός, εγώ έκανα αυτό το πράγμα. Εσύ, εγώ. Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Εμείς, αδερφοί, σε πολλά πταίμε όλοι μας, το λέει ο Λόγος του Θεού. Τι να κηρύξουμε? Ότι είμαστε δίκαιοι? Ότι να πούμε, να υψώσουμε τους εαυτούς μας? Δεν μας συμφέρει, αγαπητοί. Γιατί η χάρις δίνεται στους ταπεινούς. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας. Και ο Κύριος έτσι θέλει να του μοιάσουμε. Και πηγαίνουμε σε αυτόν πράγματι για να ξεκουραστούμε. Και όσο περνάει ο καιρός, θα αυξάνουν τα προβλήματα, αδερφοί. Δεν πρόκειται να πάει τίποτα καλά.
Γιατί είναι λόγος γεγραμμένος, δεν μιλάει άνθρωπος. Κακή καιρή, δύσκολες ημέρες. Και τα βλέπουμε όλα αυτά. Τα γεγονότα, τα σημεία, αυτά είναι καμπανάκια. Να μη σέβονται τα παιδιά, αγαπητοί αδερφοί, τους γονείς, να μη σέβονται τα παιδιά, αλληλούια, τους μεγαλύτερους. Έχω χρόνια να πάρω άλλο λεωφορείο, αλλά από ό,τι ακούω και βλέπω και καταλαβαίνω και διακρίνω. Να είναι άνθρωπος με μπαστούνι μέσα στο λεωφορείο, όρθιος, να κρατιέται από εδώ και από εκεί, να μην πέσει και να κάθεται ο νέος στο κάθισμα και να μην σηκώνεται. Που εμείς η χάρις του Θεού, αδερφοί, ήταν επάνω μας, έμενε από την πόρτα ο ηλικιωμένος, αλληλούια, και σηκωνόμαστε. Πάει αυτά, φύγανε αυτά, αγαπητοί αδερφοί. Έρχονται νέα πράγματα. Δοξασμένο το όνομα του Κύριου, και όλα αυτά να μας αφυπνίζονται. Έρχεται ο Χριστός να λέμε. Γι' αυτό πάντοτε μας υπενθυμίζει ο λόγος του Θεού, ενθυμίστε τη γυναίκα του Λότ. Πάντα να το θυμόμαστε. Γιατί μια γέννη στήλη άλατος, δοξασμένο το όνομα του, για να το ψάξω. Ενώ ο Κύριος είχε ωραίες επαγγελίες για τον άντρα, για την οικογένεια αυτή, αδερφοί, να τους ευλογήσει. Γιατί στερήθηκε την ευλογία, τι έφταξε, γιατί γύρισε πίσω, γιατί δεν άκουσε το λόγο του Θεού. Τι είχε η καρδιά της, τι φιλοξενούσε η καρδιά της, για να εξετάσω την καρδιά μου. Μήπως φιλοξενώ και εγώ πράγματα από τον κόσμο, μήπως η καρδιά μου είναι, αλληλούια, στα Σόδομα, μου αρέσουν τα Σόδομα. Δοξασμένο να είναι το όνομα του Κυρίου. Μου αρέσει ο τρόπος ζωής των ανθρώπων αυτών, αλληλούια. Μου αρέσουν έτσι τα σπίτια, ο τρόπος διασκέδασης. Δεν υπάρχει πιο ωραία διασκέδαση, αδερφοί, αλληλούια, να μπαίνει κάποιος στην παρουσία του Θεού. Δεν θέλει τίποτα ο άνθρωπος. Έτσι τώρα όπως είμαστε, αγαπητοί αδερφοί, ο καθένας στην κατάστασή του, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, αν έρθει η παρουσία του Θεού, αγαπητοί αδερφοί, θα αλλάξουν όλα. Σε μία θα αλλάξουν τα πάντα. Δόξα στον Κυριό μας. Δεν σκεφτόμαστε τίποτα. Αλληλούια. Αλλά τον Κύριο θα δοξάζουμε και θα ευχαριστούμε τον Κύριο. Και θα έρθει η παρουσία του Θεού. Να ετοιμαζόμαστε γι' αυτό. Θα έρθει ευκαιρία να ψυχήσει τον λαό του και πάλι. Θα φανεί η δόξα του Θεού εν το μέσο ημών, αδερφοί. Θα έρθει να ζωοποιήσει ο Κύριος, αλληλούια, τον καθέναν. Θα σηκώσει, λέει, τον κεκυρτωμένο, εκεί που αισθάνεσαι, πω καμπούριασα, Κύριε, δεν μπορώ, Κύριε, πολύ το βάρος, πολύ το φορτίο, λυγίζουνε τα πόδια μου. Αλληλούια, έρχεται ο Κύριος, αδερφοί, και δίνει δύναμη, λέει, πόδια ελάφου, να περπατήσουμε, να τρέξουμε. Τι να πούμε, είμαστε πραγματικά κουρασμένοι από τη δουλειά μας εδώ πέρα, και εδώ είναι η παγίδα σε μερικούς. Πού να πάω τώρα, εκκλησία, είμαι τόσο πολύ κουρασμένος. Αυτό, αδερφοί, είναι παγίδα. Ας το κάνουμε, όσο κουρασμένοι και να είμαστε, ας πάμε στην εκκλησία και στο κάθισμα, στην προσευχή, να με πάρει ο ύπνος. Θα με ζωοποιήσει ο Κύριος, γιατί θα είδε την προσπάθεια, είδε τον αγώνα σου, είδε να τον τιμήσεις, είδε να τον συναντήσεις. Είναι δυνατόν να σε αφήσει έτσι ο Κύριος? Αλλά παγιδευόμεθα, δεν ερχόμεθα, καθόμαστε στο σπίτι και χειροτερεύουν τα πράγματα. Γίνονται πιο δύσκολα. Δεν βρίσκει ανάπαυση η ψυχή. Αυτό είναι το παν. Αν η ψυχή μας είναι εντάξει, το πνεύμα μας είναι εντάξει, αλληλούια, το κουμαντάρουμε και το σώμα, αδερφοί. Αν το είναι κατάξερο το πνεύμα, γιατί σε λέει ο λόγος του Θεού, περίληπος ψυχή μου? Γιατί? Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Πού βλέπεις, αλληλούια, και σε λυπά, και έχεις τέτοια λύπη? Γιατί, πού βλέπεις, σε τι πράγμα βλέπεις, σε ποιο πρόσωπο βλέπεις? Δόξα στον Κύριο. Έλα σε μένα, όπως διαβάσαμε, να σου δώσω ανάπαυση. Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Έλα σε μένα να σε ξεκουράσω. Αφού το λέει ο Κύριος, δείχνου το κιόλας. Κύριε, το λες. Λέει στο Χρονικών, αλληλούια, ο Ιαβής,
καθώς τον γέννησε η μητέρα του, λέει, με λύπη, και τον έβγαλε έτσι η Αβή λυπημένος, και όλοι τον βλέπανε και τον λέγανε ο λυπημένος, ο λυπημένος, σε πιάνε απογοήτευση. Αλλά πήγε ενώπιον του Κυρίου, λέει ο Λόγος του Θεού, στο 10 κεφάλαιο Αλφαχρονικών, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου μας, και λέει μάλιστα στον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί, και επικαλέστη ο Ιαβής τον Θεό του Ισραήλ λέγον, ήθε με τα ευλογίας να με ευλογήσεις και να εκτείνεις τα ωριά μου, και η χείρ σου να είναι μετεμού, και να με φυλάτεις από κακού, ώστε να μην έχω λύπη. Πήγε ενώπιον του Κυρίου. Δεν μην είμαι έτσι, Κύριε, απογοητευμένος, δεν μην είμαι έτσι, Κύριε, στενοχωρημένος. Κάνε χάρη. Και τι λέει ο Λόγος του Θεού? Τον άκουσε ο Θεός, και χάρισε ο Θεός εις αυτόν όσα εζήτησε. Αυτόν τον Θεό έχουμε, αδερφοί. Όταν είναι κάτι που είναι κατά το θέλημά του, αγαπητοί αδερφοί, και πάμε και προσευχόμεθα ενώπιον του, ο Κύριος κάνει χάρη και μας δίνει αυτά τα οποία του ζητάμε. Δόξα στον Κύριο. Του τα έδωσε, λέει ο Λόγος του Θεού, όλα. Άδε, τον ευλόγησε, του έδωσε χαρά. Ξέρετε τι είναι η χαρά, αδερφοί? Αλληλούια. Η χαρά δίνει και μακροζωή ακόμη. Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Ο άνθρωπος απολαμβάνει να γίνεται καταστροφή γύρω του, αδερφοί, και ο άνθρωπος έχει μέσα χαρά. Και η χαρά που είναι? Στη Βασιλεία των Ουρανών. Είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου. Αλλά λυπάμαι το Πνεύμα του Άγιο, αγαπητοί αδερφοί, και δεν υπάρχει χαρά μέσα μας. Και δεν το καταλαβαίνουμε αυτό. Να έχω λύπη, συνέχεια λύπη. Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Αντίστροφα, αλληλούια, από την παρουσία του Θεού. Ο Κύριος έρχεται για να μας ενδυναμώσει, έρχεται για να μας ζωοποιήσει. Άμα ήταν να έχουμε όλο λύπη, στον κόσμο να είμαστε. Δόξα στον Κυριό μας. Καλά ήμασταν και εκεί. Πήγαμε και κάπου, πήραμε κανένα ουσκάκι και ξεδίναμε. Παίρναμε μια ψεύτικη χαρά. Δεν είναι έτσι όμως. Στον Κύριο πάντοτε, αλληλούια, ο άνθρωπος του Θεού δεν μπορεί τη χαρά από μέσα να την πάρει κανένα. Θλίψεις δεν θα έχουμε? Πώς δεν θα έχουμε? Θλίψεις, σταυρό, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου, όλα αυτά πρέπει να τα σηκώσουμε, λόγω. Όλα αυτά θα τα αντιμετωπίσουμε. Θα αρσείτε. Εγώ ενίκησα και εσείς θα νικήσετε, μας λέει ο Λόγος του Θεού, μας λέει ο Κυριός μας. Εξήλθε ο νικών για να νικήσει. Αλληλούια, είναι νικητής ο Κύριος. Και η Εκκλησία, αδερφοί, αλληλούια, είναι νικήτρια. Ο λαός του Θεού είναι νικητής. Θα νικήσουμε. Δεν φαίνεται προς το παρόν. Αλληλούια. Δόξα στον Κύριο. Πιάσανε τον Κύριο, τον σταυρώσανε, τελειώσαν όλα. Ειδικά όταν το βάλουν και στο μνήμα, δεν υπάρχει ελπίδα. Μα τι λέμε? Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Μα τι λέει ο Κύριος? Εγώ την τρίτη ημέρα θα αναστηθώ, και την τρίτη ημέρα ο Κύριος θα ζωοποιήσει τον λαό του, λέει στον Οσιέ. Και είμαστε την τρίτη ημέρα, αδερφοί. Αλληλούια. Περάσανε 2.000 χρόνια, είμαστε 2 ημέρες κατά το Θεό, και είμαστε στην τρίτη ημέρα, και την τρίτη ημέρα λέει στον Οσιέ, εγώ θα έρθω να ζωοποιήσει, θέλω αναστήσει τον λαό μου. Γίνει η αρπαγή της Εκκλησίας. Θα αναστηθούν εν Κυρίω, αγαπητοί αδερφοί, εν Κυρίω. Δόξα στον Θεό. Δεν μιλάμε για την κρίση που θα δώσει η θάλασσα, θα δώσει η γη, όλους τους νεκρούς, αλλά η εν Κυρίω, αλληλούια, θα αναστηθούν πρώτοι, και εμείς οι ζώντες εκείνη την ημέρα, που δεν θα έχουμε πεθάνει, αλλά είμαστε με τον Κύριο. Είμαστε με τον Κύριο, ακολουθούμε τον Κύριο. Αυτόν αγαπάμε. Δόξα στον Θεό, θα έρθει ο Κύριος, αλληλούια, να μας παραλάβει. Τι ωραία ελπίδα, ρε φίλε. Τι ωραία ελπίδα. Και μάλιστα λέει ο Λόγος του Θεού, δεν θέλει να μας παραλάβει αφού γίνουν όλα τα δεινά, αλληλούια, αλλά λέει θέλω να σας μιλάξει από όλα τα επερχόμενα δεινά, τα οποία θα έρθουν σε όλη την οικουμένη. Θα έρθει πριν ο Κύριος.
Δεν έκανε τον κατακλυσμό και έκανε μια χάρη, αφού ανεβαίναν τα νερά, έλα εδώ Νόε να σε σώσω. Όχι. Ετοίμασε ο Νόε, αλληλούια, αγαπητοί αδελφοί, την Κιβωτό, τη σωτηρία του. Υπάκουσε στο Θεό, έκανε έναν αγώνα, όπως κάνουμε και εμείς τον αγώνα μας. Ερχόμεθα στην εκκλησία, δόξα στο Θεό, να ετοιμαζόμεθα, να ετοιμάζουμε τους εαυτούς μας για εκείνη την ημέρα. Δεν έριξε φωτιά από τον ουρανό εκείνη την ημέρα, και έκανε μια ιδιαίτερη χάρη. Εκεί φύλαξε το σπίτι του Λότ. Όχι. Τον ειδοποίησε, θα βγεις Λότ. Και αφού βγήκε, μετά, αλληλούια, ήρθε το κακό. Έτσι είναι ο λόγος του Θεού. Είναι διαχρονικό. Έτσι είναι τα πράγματα του Θεού. Δόξα στον Κυριό μας. Και έτσι θα γίνουν και έτσι θα πιστεύουμε. Γιατί αυτή είναι η αλήθεια, αδερφοί. Έχουμε ελπίδα, αδερφοί. Ξέρετε τι είναι ένα άνθρωπος να μην έχει ελπίδα? Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Έχουμε τον Χριστό, ο οποίος Χριστός μπορεί να κάνει τα πάντα, αδερφοί. Τι αδύνατο σε μένα, λέει ο Κύριος? Είναι κάτι το οποίο είναι αδύνατο? Δόξα στο Θεό, αδερφοί. Αλλά ο άνθρωπος βλέπει πολλές φορές το φαινόμενο και δεν βλέπει μέσα στο Λόγο του Θεού και είναι σε απογοήτευση. Αλλά ο Κύριος σήμερα μας λέει, αλληλούια, να τον πλησιάσουμε, να τον γνωρίσουμε. Το θέλει αυτό. Έρχεται μέσα ο Πέτρος, ο Ιωάννης, και αναφέρω ότι μα είναι αλήθεια εδώ τα οποία σας λέμε. Τον ψηλαφίσαμε, τον αγγίξαμε. Θέλει ο Θεός, αδελφοί, πραγματικά να πάμε έτσι κοντά του, του μιλάμε ωραία, και τη σχέση την ωραία, την αγαπητική, αλληλούια. Πάντα είναι ο πιο ομορφότερος όντως από όλους τους άντρες. Τι να πούμε το, όπως λέει στο Ψαλμό 45, είναι ωραιότερος, αλληλούια. Σ' αγαπάω, μ' αρέσεις, αλληλούια. Δεν υπάρχει ομορφότερος από εσένα. Δεν είναι μόνο, αλληλούια, η εξωτερική ομορφιά, αδελφοί, αλλά η ομορφιά η εσωτερική, την οποία έχει ο Κύριος. Αυτή ήταν που πηγαίνανε οι άνθρωποι, αλληλούια. Άνοιγε το στόμα του και μίλαγε, αγαπητοί αδερφοί, και παρηγορούσε κάθετα θλιμμένο. Δόξα στο Θεό. Αυτό είναι ανάπαυση. Δόξα στον Κυριό μας. Και ακόμα ο Κύριος όταν ελέγχει, αγαπητοί αδερφοί, τον ευχαριστούμε, και πραγματικά όταν μπήκαμε στην εκκλησία ακούγαμε την αλήθεια, όχι έλεγχο, γιατί η αλήθεια έχει και έλεγχο. Δεν μπορεί να έχεις ένα παιδί και να παίρνει το τσιμπιδάκι και να πηγαίνει στην πρίζα και να μην το ελέγχεις, μην το μαλώνεις και να του χτυπήσεις και το χέρι ακόμα. Δεν το αγαπάς άμα δεν το ελέγξεις. Είτε θα βάλει το τσιμπιδάκι στην πρίζα και θα πάθει ηλεκτροπληξία. Αλληλούια. Έτσι και ο Κυριός μας έρχεται και μας ελέγχει και τον ευχαριστούμε. Έρχεται καμιά φορά, μου λέει, αδερφέ, κάποιο ενύπνιο άσχημο, και το ξέρω με ποιο τρόπο το λέει. Ξέρω θα έρθει κάποιος να μου πει κάτι, αν μου το λέει από αγάπη, από ενδιαφέρον, ή αν μου το λέει για να με πικάρει, για να με στενοχωρήσει. Όπως όλοι μας έχουμε πνεύμα Θεού. Έτσι, αδερφέ, σε είδα. Εγώ χαίρομαι γιατί ασχολείται ο Κύριος μαζί μου. Σε είδα να καπνίζεις, ένα παράδειγμα. Αλληλούια. Τι είμαστε, έπεσα σε αδυναμία. Εδοξασμένο το όνομα του Κύριου. Πρέπει να προσέξω. Και ευχαριστώ, Κύριε, που έρχεσαι, αλληλούια, και με ελέγχεις, έρχεσαι και μου το λες. Έτσι είναι ο ταπεινός ο άνθρωπος, αγαπητοί αδελφοί, και έτσι αυξάνει πνευματικά. Τι να πούμε? Ότι δεν φταίμε σε τίποτα? Θα γίνουμε ψεύτες, αγαπητοί αδελφοί. Αλλά ο Κύριος όμως έτσι θέλει, αδελφοί, καθώς είναι τελευταίος ο καιρός, έτσι να τον αγαπήσουμε ακόμα περισσότερο. Υστερούμε σε αυτό, σε αυτή την πρώτη εντολή, να αγαπάμε Κύριο το Θεό μας με όλη την καρδιά μας, με όλη την ψυχή μας, με όλη την δύναμή μας. Πολύ μακριά είμαστε, αδελφοί, πολύ μακριά. Έτσι δεν είναι? Γιατί βάζουμε σε προτεραιότητα άλλα πράγματα. Δόξα στον Κυριό μας. Άλλα. Αφού τελειώσουν όλα τα άλλα, αλληλούια, μετά πάω στον Κύριο. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν είναι έτσι αυτό το οποίο θέλει ο Θεός.
Αλλά το πρωί καθώς σηκωνόμεθα αμέσως να πιάσουμε κουβέντα με τον Κύριο. Αυτό θέλει ο Θεός, αδερφοί, να του μιλήσουμε. Ευαρεστείτε ο Θεός, το θέλει αυτό ο Θεός. Δόξα στο Υιό. Και τότε θα καταφέρουμε να αγαπήσουμε και τον πλησίον μας, αλληλούια, σαν τον εαυτό μας, όπως αγαπάμε τον εαυτό μας. Αλλιώς, αγαπητοί αδερφοί, δεν θα τα καταφέρουμε. Και ερχόμαστε τώρα στο λόγο του Θεού, όλοι λέει, όλοι, ελάτε λέει σε μένα, λέει ο λόγος του Θεού. Σε μένα. Δόξα στο Υιό. Και ο λόγος του Θεού, αδερφοί, δεν θέλει κάτι κούρας, δεν έχει κόστος να πληρώσεις κάτι. Έρχεται και λέει στον Ισαΐα, στο νη κεφάλαιο, ελάτε όλοι όσοι διψάτε και έρθετε εις τα ύδατα για να πιείτε νερό και οι μη έχοντες αργύριο. Δόξα στο Θεό. Ελάτε. Όλοι οι άνθρωποι, αδερφοί, τα έχουν εκμεταλλευτεί. Μόνο τον αέρα. Αν μπορούσαν και τον αέρα θα το εκμεταλλευόταν. Έκανε ο Κύριος στις πηγές, αλληλούια, έκανε εκεί τα ποτάμια ο Κύριος, να πάμε να πίνουμε, αγαπητοί αδερφοί. Ο άνθρωπος, αυτή είναι ιδιωτική πηγή. Από πώς ιδιωτική πηγή? Δόξα στον Κύριο, θα πληρώσει το νερό. Ευλογημένο να είναι το όνομα του Κύριου. Αλλά ο Κύριος, λάτε σε μένα όλοι. Και εγώ, λέει ο Κύριος, αλληλούια, να φάτε, να πιείτε, να αγοράσετε ίνο, να αγοράσετε γάλα. Δόξα στον Κύριο. Και θέλετε φάγει αγαθά και η ψυχή σας θέλει ευραθεί εις το πάχος, στον Κύριο. Αδερφοί, αυτό έχει ανάγκη η ψυχή μας, δεν έχει κανέναν άλλο. Ήταν εκεί πέρα στη Σαμάρια, σε μια πόλη της Σιχέμ, αλληλούια, μια γυναίκα, η οποία γυναίκα προσπαθούσε, αγαπητοί αδερφοί, έτσι να περνάει ωραία. Και μας λέει ο λόγος του Θεού, αυτή η γυναίκα άλλαξε τον έναν άντρα, τον δεύτερο, τον τρίτο, τον πέμπτο άντρα, είχε και έκτο άντρα. Αλλά όμως, αλληλούια, δεν απολάμβανε, αδερφοί. Δεν απολάμβανε η ψυχή της. Και εκεί πέρα που πηγαίνανε από τη Σιχέμ όλοι, αλληλούια, να πάρουν νερό από το πηγάδι του Ιακώβ, αυτή η γυναίκα δεν πήγαινε μαζί, γιατί ήταν, αλληλούια, τη δείχνανε όλοι με το δάχτυλο ότι δεν είναι καλή αυτή η γυναίκα, αγαπητέ. Και πήγαινε μεσημέρι αυτή η γυναίκα μόνη της να πάει να πάρει νερό. Δόξα στον Κυριό μας. Αλλά όμως ο Κύριος βλέπει την καρδιά, την ταλαιπωρία της. Εμείς βλέπουμε το φαινόμενο, αδερφοί. Και ο Κύριος, επειδή γνωρίζει τα πάντα, δόξα στον Θεό, παρότι είναι μεσημέρι, παρότι είναι κουρασμένος, αδερφοί, πηγαίνει σε αυτή την ψυχή ο Κυριός μας. Δόξα στον Θεό. Και κάθεται εκεί στο πηγάδι του Ιακώβ, για αυτή την ψυχή, η οποία πηγαίνει να πάρει νερό να πιει. Αλληλούια, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και πηγαίνουν και κάνουν ένα διάλογο εκεί πέρα με τον Κύριο. Ο Κύριος είναι Ιουδαίος, αυτή είναι Σαμαρίτιδα. Καμία συγκοινωνία μεταξύ τους, αλλά ο Κύριος όμως ταπεινώνεται και της μιλάει και της λέει, δώσ' μου να πιω. Δόξα στον Κύριο, γιατί ο Κύριος δεν έχει πώς να βγάλει, αλληλούια, εκεί πέρα άντλημα, δεν έχει κουβάει ο Κύριος μας. Αγαπητοί αδερφοί, δώσ' μου, της λέει, να πιω. Και κάνουν μια συζήτηση εκεί πέρα, πώς εσύ Ιουδαίος όν ζητείς να πιείς από εμένα, και εγώ μάλιστα είμαι γυναίκα Σαμαρίτιδα, γιατί λέει δεν συγκοινωνούσαν οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες. Και λέει ο Κύριος, αν ήξερες τη δωρεά του Θεού και ποιος είναι ο λέγον σοι, δώσ' μου να πιω, σύ ήθελες ζητήσει παρά αυτού και ήθελες σοι δώσει είδωρ ζών. Αλληλούια. Ένα διαφορετικό νερό, ένα νερό, αλληλούια, το οποίο θα πίνεις, θα ζεις, δεν θα διψάς. Δόξα στον Κυριό μας. Και ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί, σε αυτή την κατάσταση ήμασταν, όσο δεν γνωρίζαμε τον Κύριο, πηγαίναμε από εδώ, πίναμε νερό, πηγαίναμε από εκεί, πίναμε νερό, αλληλούια, πουθενά δεν μπόρεσε να βρει ανάπαυση η ψυχή μας, πουθενά. Και όταν ήρθε αυτή η ευλογημένη ώρα και μας κάλεσε ο Πατέρας ο Ουράνιος και ακούσαμε τα λόγια αυτά, τα οποία λόγια, αλληλούια, είναι πνεύμα και ζωή, αγαπητοί αδερφοί, είναι όντως το ζωντανό νερό, ξεδιψάσαμε, αδερφοί. Έφυγε το βάρος της αμαρτίας από πάνω μας.
Ελευθερωθήκαμε. Ευχαριστούμε Κυρία γι' αυτό. Αλληλούια, το ζωντανό νερό, και αυτή είναι η προσευχή μας. Όλοι οι άνθρωποι να πιούνε από αυτό το ζωντανό νερό, αδερφοί, και να μην διψάσουν ποτέ. Δόξα στον Κύριο, να τους λέει τώρα αυτά τα πράγματα. Και εντυπωσιάζεται αυτή η γυναίκα. Πώς θα γίνει αυτό? Τι ωραία να μην έρχομαι εδώ και κουράζουμε. Εμείς στα χωριά μας είχαμε τις στέρνες εκεί πέρα, τα πηγάδια. Σχεδόν κάθε σπίτι είχε το πηγάδι. Δόξα στον Κύριο, από τα κεραμίδια εκεί που πηγαίναν το νερό στο πηγάδι. Αυτό το νερό έφτανε μέχρι το Μάιο-Ιούνιο. Μετά ήταν οι δημοτικές εκεί οι στέρνες, τα πηγάδια τα οποία τα ανοίγανε, αλλά και αυτά σε ένα μήνα στερεύανε. Μετά πήγαμε στο ποτάμι όλοι μας. Και τι είχε αυτό, πώς είναι η ζωή? Να μην είναι μια γυναίκα εκεί, να μην έχει καλή φήμη στο χωριό. Δεν ερχόταν αυτή τα πρωινά. Εμείς πήγαμε παιδιά, πέσαμε περισσότερο, πηγαίναμε μαζί για βόλτα. Αλληλούια, μας άρεσε αυτό το πράγμα. Δεν ερχόταν αυτή η γυναίκα. Γιατί? Γιατί ήταν αμαρτωλή, εντάξει, αγαπητοί αδερφοί. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και εδώ πέρα αυτό το παραστατικό, αυτή η γυναίκα πηγαίνει μεσημέρι μόνη της εκεί. Αλλά ο Κύριος όμως δεν την απορρίπτει όπως την κάνουν οι χωριανίτες, αγαπητοί αδερφοί. Δεν την απορρίπτει. Και καθώς ο Κύριος μας πιάνει κουβέντα και λέει πας ως τη σπίνη εκ του ύδατος αυτού θέλει διψάσει πάλι. Όποιος όμως πιει από το νερό το οποίο εγώ θέλω δώσει σε αυτόν, δεν θέλει διψήσει στον αιώνα, αλλά το νερό το οποίο θέλω δώσει σε αυτόν θέλει γίνει εν αυτό πηγή ύδατος αναβλύσσοντος εις ζωήν αιώνα. Ο ίδιος ο άνθρωπος γίνεται μια πηγή μετά. Αλληλούια. Και πηγαίνει και ξεδιψάει άλλους ανθρώπους και πηγαίνει μιλάει για τον Χριστό, μιλάει για την αιώνια ζωή και για τη σωτηρία στον άνθρωπο, αγαπητοί αδερφοί, και απολαμβάνει. Και μόλις τα ακούει όλα αυτά η γυναίκα, αγαπητοί αδερφοί, και μόλις αποκαλύπτεται και λέει ότι ξέρω ότι θα έρθει ο Μεσσίας, και λέει ο Κύριος, είναι σε ένα πρόσωπο, αδερφοί, που ο Κύριος δεν λέει ποτέ ποιος είναι μέσα στο Λόγο του Θεού, αλλά στη γυναίκα αυτή λέει εγώ είμαι ο λαλός σου, εγώ είμαι ο Μεσσίας. Γιατί την είδε την καρδιά της συντετριμμένη, ταπεινωμένη, να ελέγχεται σε αυτά τα οποία της είπε όλα ο Κύριος, αγαπητοί αδερφοί, και τη βλέπουμε την γυναίκα να αφήνει τη στάμνα, αγαπητοί αδερφοί, και να τρέχει αλληλούια στη Σιχέμ να πει ότι αλληλούια, άνθρωπος μου είπε τη ζωή μου, μου είναι αυτός ο Μεσσίας, παρότι είπε ο Κύριος εγώ είμαι ο Μεσσίας, είναι ο Χριστός τον οποίο περιμένουμε, μα η στάμνα σου δεν με ενδιαφέρει αυτό το νερό. Αλληλούια, δεν με ενδιαφέρει. Δοξασμένο το όνομα του Κύριου. Γνώριζα τον Χριστό. Γι' αυτό και ο Κύριος σήμερα, αδερφοί, και τελειώνουμε, ελάτε να βάλετε ένα ζυγό μαζί μου. Δόξα στον Κύριο. Παλιά που οργώνανε υπήρχαν ένα εξάρτημα, έχει δύο υποδοχές. Στο μία υποδοχή έβαζε το ένα κεφάλι του βοδιού, στο άλλο, αλληλούια, το άλλο κεφάλι του βοδιού, ώστε τα βόδια να έχουν την ίδια κατεύθυνση και τα δύο, να μην πήγαινε άλλο αριστερά και άλλο δεξιά. Έτσι λέει και ο Κύριος, έλα μαζί μου παιδί, να περπατήσουμε μαζί. Έλα στο ζυγό μου, έλα, μην πας εσύ αλλού, αλληλούια, και εγώ αλλού. Δεν θα σου γίνει καλό, δεν θα έχεις ανάπαυση, δεν θα έχεις παρηγοριά, δεν θα μπορείς, αλληλούια, να δίνεις τις μάχες. Θα είσαι μόνος σου, θα είσαι μόνη σου. Δεν το θέλουμε αυτό, αδερφοί. Δόξα στον Κύριό μας. Θέλουμε να είμαστε μαζί με τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί ο ζυγός μου είναι καλός, το φορτίο μου είναι ελαφρό, αλληλούια, και θέλετε βρει ανάπαυση εν τις ψυχές ημών. Αυτό δεν θέλουμε, αδερφοί. Δόξα στον Κύριο μας. Αυτό. Γνωρίσαμε τον Κύριο, αλληλούια, τον αγαπήσουμε, θα είμαστε μαζί του. Άρχισε ένα ωραίο έργο, δόξα στον Κύριο, και ο Κύριος θα το τελειώσει. Στο τέλος θα δούμε το αγαθό αποτέλεσμα, αδερφοί, αλληλούια, και θα τον ευγνωμονούμε εις τους αιώνες των αιώνων. Ο Κύριος να ευλογήσει.